Spygate ή αλλιώς Stepnygate. Το σκάνδαλο κατασκοπίας στη Φόρμουλα 1 το 2007, γνωστό ως Spygate ή Stepnygate, είναι ένα από τα πιο γνωστά και διαβόητα περιστατικά στη Φόρμουλα 1 με εμπλεκόμενες τις ομάδες της Ferrari, McLaren και Renault. Η υπόθεση αποκαλύφθηκε όταν ο Nigel Stepney, πρώην μηχανικός της Ferrari, παρέδωσε στον Mike Coughlan, υπεύθυνο σχεδίασης της McLaren, ένα φάκελο 780 σελίδων με άκρως εμπιστευτικά τεχνικά δεδομένα της Ferrari. Η σύζυγος του Coughlan προσπάθησε να φωτοτυπήσει αυτό το φάκελο σε κατάστημα στο Woking. Όταν ο υπάλληλος εκεί είδε ότι ο φάκελος έγραφε πάνω εμπιστευτικά δεδομένα της Ferrari, η υπόθεση αποκαλύφθηκε. Η McLaren αρχικά ισχυρίστηκε πως ο Coughlan ενήργησε μόνος του, όμως τελικά αποδείχθηκε πως οι πληροφορίες της Ferrari είχαν διανεμηθεί εσωτερικά στην McLaren. Καθοριστικό ρόλο στην αποκάλυψη της πλήρους έκτασης της υπόθεσης φαίνεται να έπαιξε ο ίδιος ο Φερνάντο Αλόνσο. Οι σχέσεις του Ισπανού με τον επικεφαλής της ομάδας Ron Dennis και τη McLaren συνολικά ήταν τεταμένες. Με τον πρώτο να απειλεί ότι θα δώσει στη δημοσιότητα εμπιστευτικά email μεταξύ αυτού και του Πέδρο Ντελαρόσα εάν δεν του δοθεί η στήριξη της ομάδας στη μάχη τίτλου που είχε με τον ομόσταυλο του Lewis Hamilton. Ο Ron Dennis χαρακτήρισε αυτές τις απειλές κούφιες και διαβεβαίωσε τον τότε πρόεδρο της FIA, Max Mosley, ότι δεν υπήρχαν οποιαδήποτε επιβαρυντικά στοιχεία. Παρ' όλα αυτά, ο Αλόνσο φαίνεται να είχε αποστείλει ήδη τα μηνύματα στον Bernie Ecclestone, έτσι ώστε να προστατεύσει τον εαυτό του αλλά και για να εκθέσει την McLaren. Η McLaren τιμωρήθηκε με το πρόστιμο ρεκόρ ύψους $100 εκατομμυρίων και αποκλείστηκε από το πρωτάθλημα κατασκευαστών για το 2007. Με τον Max Mosley, όπως ακούστηκε, να φέρεται να είπε στον Ron Dennis στο αυτί: τα 5 εκατομμύρια είναι για αυτό που κάνατε και τα 95 είναι γιατί είστε. Οι οδηγοί της McLaren, Fernando Alonso και Lewis Hamilton, διατήρησαν τους βαθμούς τους επειδή συνεργάστηκαν με την έρευνα. Η Renault αργότερα κατηγορήθηκε και αυτή ότι κατήχε εμπιστευτικά δεδομένα της McLaren, όμως δεν της επιβλήθηκε καμία ποινή.